Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Παρακολουθείτε την εκπομπή Αμήνεστε Περιπάτρες από την τηλεόραση του ΡΙΚ. Σήμερα φιλοξενούμε στην εκπομπή τον αρχηγό της Εθνικής Φρουράς, αντιστράτηγο Γεώργιο Τζικώστα. Είναι χαρά και τιμή μας, στρατηγέ, που είστε μαζί μας. Καλωσορίσετε στην εκπομπή. Και για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κωνσταντίνο. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δίνετε να επικοινωνήσω με τους τηλεθεατές σας, που εκτιμώ ιδιαίτερως ότι ενδιαφέρονται για στρατιωτικά θέματα και είμαι σίγουρος αγαπάνε και την Εθνική Φρουρά. Και εμείς να σας ευχαριστήσουμε για την απόλυτη και άψογη συνεργασία που έχουμε στο πλαίσιο της εκπομπής αυτής, η οποία γίνεται σε συνεργασία του Υπουργείου Άμυνας, του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Φρουράς και του ΡΙΚ. Και αν μου επιτρέπετε, παρακαλώ, να πάρω την ευκαιρία να ευχαριστήσω, γιατί εσάς σας ευχαριστήσαμε ένα μήνα πριν όταν είχαμε σε μία από τις δράσεις μας την κεντρική εκδήλωση των δράσεων που κάναμε για τα 60 χρόνια της Εθνικής Φρουράς. Ωστόσο, σήμερα έχω την ευκαιρία να απευθυνθώ και στους συνεργάτες της εκπομπής σας, οι άνθρωποι που βρίσκονται από πίσω. Τους ευχαριστώ ιδιαίτερως, όπως και το Διοικητικό Συμβούλιο του ΡΙΚ, για ό,τι κάνετε, γιατί το έργο που επιτελείτε είναι πολύ σημαντικό. Φέρνει την Εθνική Φρουρά πιο κοντά στην κυπριακή κοινωνία. Σας ευχαριστούμε, στρατηγέ. Να αναφέρουμε ότι στο πλαίσιο της εκπομπής θα παρακολουθήσουμε και εκτενές ρεπορτάζ από την άσκηση Ήρης, στην οποία πήραν μέρος και αεροσκάφη της Ελληνικής Πολεμικής Αεροπορίας, και θα ακούσουμε και το σχόλιο του αρχηγού της Εθνικής Φρουράς. Στρατηγέ, θα ξεκινήσω πρώτα με τα όσα συμβαίνουν γύρω μας, με τις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και το ρόλο τον οποίο διαδραματίζει η Εθνική Φρουρά σήμερα αυτές τις μέρες λόγω των εξελίξεων όλων αυτών. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι αυτά που συμβαίνουν και τα βλέπουν όλοι δεν είναι ευχάριστα, είναι καταστάσεις και επικίνδυνες και δυσάρεστες για τον οποιονδήποτε, και σε εμάς που είμαστε στρατιωτικοί, αλλά και για οποιοδήποτε άλλο άνθρωπο, οι τραγικές συνέπειες αυτών των συγκρούσεων που έχουν στην περιφέρειά μας. Θα ήθελα να το συνδέσω επίσης με το πώς ξεκίνησαν όλα αυτά, γιατί πέρυσι στις 7 Οκτωβρίου του 2023 νομίζω, και το έλεγα από τότε, ότι αν δεν άλλαξε όλος ο κόσμος, τουλάχιστον άλλαξε ο κόσμος για την Κύπρο, η περιφέρειά μας δηλαδή. Όλα είναι διαφορετικά. Και από εκεί ξεκινώντας μέχρι και σήμερα έχουμε μια κατάσταση που μάλλον βαίνει επιδεινούμενη. Ήταν η πρώτη κρίση που είχατε να αντιμετωπίσετε όταν είχατε έρθει αρχηγός της Εθνικής Φρουράς ακριβώς πριν ένα χρόνο. Ακριβώς. Και εκείνο το Σαββατοκύριακο λοιπόν, ενώ κάπου κοιτάζαμε κάποια φυλάκια, συνέβη το περιστατικό, και από εκεί και πέρα και η κυπριακή κοινωνία νομίζω άλλαξε, όπως τα ανέφερα πριν, αλλά και η Εθνική Φρουρά. Άλλαξαν τα πάντα. Ό,τι πλάνο είχαμε μπροστά μας άλλαξε, γιατί άλλαξαν οι υποχρεώσεις μας. Και οι υποχρεώσεις μας ήταν σε πολλά πεδία, θα έλεγα αυτά που είναι πιο σημαντικό έτσι να αναφερθούν, ότι δημιουργήθηκε η απέτηση να εξασφαλίσουμε τις συνθήκες αυτές που χρειάζεται η κοινωνία για να λειτουργήσει. Ασφάλεια δηλαδή, είτε αυτό έχει να κάνει με τις πύλες εισόδου στη χώρα, αεροδρόμια, λιμάνια, κρίσιμες εγκαταστάσεις, ενεργειακές και άλλες, χώροι, υποδομές, υπηρεσίες που θεωρούσαμε ότι αποτελούν στόχους για οποιονδήποτε θα ήθελε να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα, και σε όλα αυτά, παρόλο που είναι ευθύνη της αστυνομίας για να μπορέσει να είναι σίγουρη η Κυπριακή Δημοκρατία ότι θα πετύχει το στόχο της, χρειάστηκε, με τις πολιτικές κατευθύνσεις βέβαια, και η συνδρομή της Εθνικής Φρουράς. Και το κάναμε από τότε μέχρι τώρα. Ναι, και συμβάλλεται τόσο σε ό,τι αφορά τα μέτρα σε αεροδρόμια, λιμάνια, σε ό,τι αφορά τα μέτρα στη θάλασσα αλλά και στον αέρα, λόγω του ότι δεν γνωρίζουμε ποιες εξελίξεις γίνονται καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Οπότε η Εθνική Φρουρά έχει ένα σημαντικό και σημαίνοντα ρόλο να διαδραματίσει. Ακριβώς. Αυτό έχει πολλές επιδράσεις στην επιβάρηση του προσωπικού μας, αλλά είναι μια άλλη συζήτηση. Πάντως αυτό ξεκίνησε τότε και εξακολουθεί να υφίσταται ως η απέτηση να συνδράμουμε την ελληνική αστυνομία, την Κυπριακή αστυνομία για όλα αυτά. Και έχετε και ένα ρόλο άλλο όσον αφορά τους αμάχους που έρχονται στην Κύπρο, να τους φιλοξενήσουμε. Χρησιμοποιήθηκε και το ΚΕΝ για την παρουσία τους εδώ για μερικές ώρες ή ημέρες μέχρι να επαναπατριστούν. Ναι, αυτό, όπως είπαμε, ξεκίνησε τότε. Τα πράγματα ήταν λιγότερο προετοιμασμένα τότε για όλους, όχι μόνο για μας, για πολλές άλλες χώρες.
σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα χρειάστηκε να ανταποκριθούμε πραγματικά με πολύ μικρή προειδοποίηση. Θυμάμαι συναδέλφους μου από άλλες χώρες να με προειδοποιούν λίγες ώρες πριν, είτε για την άφιξη των ιδίων είτε των δικών τους στρατευμάτων. Φιλοξενήσαμε εδώ χιλιάδες στρατιωτικού προσωπικού από πολλές χώρες που ήρθαν, έπρεπε να εγκατασταθούν, να τους υποδεχτούμε, να τους φιλοξενήσουμε, να είμαστε σίγουροι ότι τους παρέχουμε ασφάλεια, δυνατότητες διαβίωσης και εκπαίδευσης, θα έλεγα, για αυτό που επρόκειτο να κάνουν. Τι αυτό δηλαδή, τι ήταν, να μπορέσουν να επέμβουν εκεί που υπήρχαν οι συγκρούσεις για να βγάλουν πολίτες δικούς τους η κάθε μία χώρα και να τους απομακρύνουν από την περιοχή των συγκρούσεων, στη Γάζα αρχικά και στη συνέχεια, όπως έχουμε δει, για κάτι που επεκτάθηκε και στο Λίβανο. Όλο αυτό... Και δεν ξέρουμε μέχρι πού θα πάει. Ναι, σαφώς. Ξεκινώντας όμως από τότε, υπήρχε μια διαδικασία, διότι η Κύπρος έχει τις δικές της περιορισμένες δυνατότητες, το ίδιο και η Εθνική Φουρά. Νομίζω, και το λέω με περηφάνεια πραγματικά, ότι η Κύπρος προευλήθη σε όλο τον κόσμο. Γιατί βγήκε μπροστά και ικανοποίησε απαιτήσεις που λογικά δεν θα μπορούσε να τις ικανοποιήσει. Παρ' όλα αυτά, φιλοξενήσαμε όλες αυτές τις δυνάμεις χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα με τις υποδομές που διαθέτουμε, τα κέντρα εκπαιδεύσεως, τις βάσεις, την ναυτική βάση, την αεροπορική βάση. Ό,τι μπορούσαμε, σε όσους χώρους μπορούσαμε να το κάνουμε, και το κάναμε με μεγάλη επιτυχία. Τέτοια που μας έδωσε την φήμη του αξιόπιστου συνεργάτη, του αξιόπιστου εταίρου. Και στην πορεία αυτών των μηνών, από τον Οκτώβριο του 23 δηλαδή, όταν η κατάσταση ήρθε σε μία ύφεση, αυτό εξακολουθούσαμε να το χρησιμοποιούμε αυτό το χρονικό διάστημα ως καλή προετοιμασία. Οι εξελίξεις τώρα δηλαδή, αυτά που συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό, μας βρήκαν πολύ καλύτερα προετοιμασμένους. Και εμάς, την Κύπρο δηλαδή, αλλά και τις άλλες χώρες. Είχαμε δοκιμαστεί, είχαμε συνεκπαιδευτεί, είχαμε συντονιστεί πολύ καλά, ώστε τώρα πια να τους υποδεχτούμε ακόμη καλύτερα, με καλύτερο προγραμματισμό και καλύτερη αποτελεσματικότητα. Και νομίζω το κάνουμε αυτό πολύ καλά τώρα. Μάλιστα. Αρχικά θα πάμε τώρα στον άλλον άξονα που έχει να αντιμετωπίσει η Κύπρος, πέραν των μέτρων ασφαλείας για τα όσα συμβαίνουν γύρω μας, είναι και ο παράγοντας Τουρκία και η κατοχή της Κύπρου. Έχετε καθημερινά να ελέγξετε μια γραμμή κατάπαυσης του πυρός από τον Πύργο μέχρι τη Δερίνια, απόσταση 100 περίπου 80 χιλιόμετρων. Ναι. Και δεν είναι εύκολο. Ακριβώς, αυτό θέλω να ακούσω. Δεν είναι εύκολο. Ωστόσο, θα το συνδέσω με αυτό που είπαμε πριν. Η παρουσία όλων αυτών των χιλιάδων ανθρώπων και πολλών χωρών, μία ακόμη από τις συνέπειες που είχαμε είναι ότι σε εβδομαδιαία βάση ποτέ δεν είχαμε ούτε μία εβδομάδα, έχουμε κλείσει ένα χρόνο τώρα, ούτε μία εβδομάδα που να μην έχουμε μία επίσκεψη υψηλών αξιωματούχων από κάποια χώρα. Όλοι αυτοί όμως που ήρθαν εδώ, είτε για να επισκεφτούν τις δυνάμεις τους, είτε για να συντονιστούν, είτε για να συζητήσουν, έχουν διαπιστώσει και αυτό που είπατε. Την καθημερινή εμπλοκή της Εθνικής Φουράς στην επιτήρηση της γραμμής, αλλά και την προκλητικότητα της τουρκικής πλευράς. Και το προηγούμενο διάστημα είδαμε την προκλητικότητα της τουρκικής πλευράς να γίνεται στην περιοχή από την Δένια, τον Άγιο Δομέτιο μέχρι την Πύλα. Ναι, αυτά συνέβησαν την ίδια περίοδο και γι' αυτό λέω ένας λόγος παραπάνω, άλλο να βρίσκεται κάποιος στην άλλη άκρη της Ευρώπης και να περιμένει ότι η Εθνική Φουρά και η Κύπρος θα σταθεί αξιόπιστα στις απαιτήσεις του για εξυπηρέτηση, και άλλο να έρθουν και να δουν αυτοί οι άνθρωποι εδώ σε εμάς ότι αυτά τα κάνουμε την ίδια στιγμή που είμαστε εμπεπλεγμένοι με την επιτήρηση, με την αντιμετώπιση των προκλητικών ενεργειών, οι οποίοι συνέβησαν τότε. Γνωρίζουν αρκετοί άνθρωποι, και αυτό είναι πολύ σημαντικό δηλαδή, τι επεισόδια είχαμε στον Άγιο Δομέτιο, όπου ξαφνικά είχαμε την διατάραξη όχι μόνο της συνθήκης εργασίας στην οποία βρισκόμαστε εμείς στην καθημερινότητά μας, στο στρατιωτικό προσωπικό, αλλά της διατάραξης της ρουτίνας της ζωής των πολιτών μας, οι οποίοι ζουν εκεί στην περιοχή του Αγίου Δομετίου, όπου με τις ενέργειες των Τούρκων ήρθαν σε μία, να το πω έτσι, μία φόρτιση, μία φοβία
πράγματα στα οποία έπρεπε και εμείς να επέμβουμε. Και όπως είδατε, με μέτρα που ελήφθησαν και με την άμεση παρέμβαση της πολιτικής ηγεσίας, της κυβέρνησης στο κορυφαίο επίπεδο δηλαδή, πήγαμε, είδαμε και καταφέραμε, νομίζω, όχι να περιορίσουμε ή να σταματήσουμε τα βήματα και τις προθέσεις της τουρκικής πλευράς, αλλά τουλάχιστον να εξασφαλίσουμε ότι οι πολίτες μας μπορούν να είναι σίγουροι ότι μπορούν να ζήσουν την καθημερινότητά τους χωρίς κανένα πρόβλημα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και ακριβώς ο κόσμος θέλει ασφάλεια, θέλει μια ισχυρή εθνική φρουρά για να μπορεί να αισθάνεται ασφαλής. Πώς προχωρεί το εξοπλιστικό πρόγραμμα της εθνικής φρουράς και η αναβάθμιση της εθνικής φρουράς. Και αν οι προτεραιότητες τις οποίες είχατε θέσει από την μέρα που αναλάβατε την ηγεσία της εθνικής φρουράς υλοποιούνται. Ναι. Θα μου δώσετε λίγο χρόνο για αυτό. Ναι, παρακαλώ. Εγώ είμαι απαιτητικός άνθρωπος και έτσι πρέπει να είναι και στρατιωτική. Στρατιωτικός που δεν είναι απαιτητικός δεν μπορεί να είναι στρατιωτικός. Το πλάνο λοιπόν ενός ανθρώπου που έρχεται να λάβει ένα καθήκον απαιτεί έναν σχεδιασμό με κάποιους στόχους που πρέπει να, ανάλογα με την ωριμότητά του, που έχουν σχέση με την εμπειρία του, να είναι εφικτή, να είναι ρεαλιστική. Ό,τι στόχους λοιπόν είχα θέσει στην αρχή άλλαξαν αμέσως λόγω αυτών των υποχρεώσεων που ανέλησα προηγουμένως. Δεν μπορούσαμε να είχαμε προβλέψει τότε ότι θα έχουμε αυτά τα επεισόδια. Και οι στόχοι μας λοιπόν αναπροσαρμόστηκαν ώστε να είναι εφικτοί. Πολλά από αυτά που ήθελα να κάνουμε, τα κάνουμε και πάμε καλά. Είναι σίγουρο ότι η εθνική φρουρά προοδεύει, άλλωστε με πολύ σιγουριά μπορώ να το πω ότι προόδευε ανέκαθεν αυτό που είναι το ζητούμενο. Η εθνική φρουρά είναι πολύ καλύτερη από ό,τι ήταν πριν, όχι τώρα επί των ημερών. Κάθε φορά, κάθε χρόνο γίνεται καλύτερη και αυτό είναι δεδομένο. Το πρόβλημα και η πρόκληση είναι να προοδεύει, να γίνεται καλύτερη πιο γρήγορα, τουλάχιστον από τον αντίπαλο ή από το περιβάλλον μας. Και τα πράγματα πια τρέχουν πολύ πιο γρήγορα από ό,τι έτρεχαν πριν. Ο χρόνος είναι διαφορετικός για όλους μας, για όλο τον κόσμο. Οφείλουμε λοιπόν να επιταχύνουμε τις διαδικασίες μας. Ενώ προοδεύουμε, η πρόκληση και η πίεση που μας ασκείται από τις συνθήκες που επικρατούν, αλλά και που ασκούμε και εγώ ίδιος, αλλά και το επιτελείο μας, το προσωπικό, είναι να τρέξουμε πιο γρήγορα. Και γι' αυτό είναι και αξιοθαύμαστη η ανταπόκριση του προσωπικού. Μπορούν και κάνουν αυτά που ζητάμε ταυτόχρονα με τις απαιτήσεις που έχουν δημιουργηθεί. Όλες αυτές τις απαιτήσεις, δηλαδή ασφαλείας, της φιλοξενίας, όπως είπαμε, ξένων ανθρώπων, τα οποία έχουν την επιβάρυνση, αλλά μας δίνουν και κάποια ωφέλη. Θα πάμε στην εθνική φρουρά τώρα σε ό,τι αφορά τους εξοπλισμούς. Είδαμε 2 νέα οπλικά συστήματα αρχηγέ στην παρέλαση. Συνεχίζεται η ενίσχυση και η αναβάθμιση. Την ίδια στιγμή όμως είχαν τέθει στόχοι, το έχει πει και ο Υπουργός Άμυνας και ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, για αναβάθμιση και εξυγχρονισμό της αεροπορικής και της ναυτικής βάσης. Πώς προχωρούν τα έργα αυτά? Θα σας έλεγα ότι τα 2 συστήματα που είδατε είναι 2 από αυτά που θέλαμε να δείτε. Γιατί δεν μπορούμε να τα δείχνουμε όλα. Το γνωρίζω, γι' αυτό δεν επεκτάθηκα. Ναι, δεν μπορούμε να τα δείχνουμε όλα. Πάμε καλά σε αυτό το τομέα. Θα ήθελα, είναι ευκαιρία να καταλάβουν όλοι και οι τηλεθεατές σας ότι δυστυχώς η κατάσταση είναι τέτοια που δεν είναι θέμα το εξοπλιστικό πρόγραμμα, δεν είναι θέμα που άπτεται της δυνατότητας χρηματοδότησης. Δηλαδή το κυρίαρχο θέμα δεν είναι να βρεις τα χρήματα, τα κονδύλια. Είναι να βρεις διαθέσιμο αυτό που ψάχνεις. Όσο υπάρχουν τέτοιες συνθήκες όπως έχουν διαμορφωθεί από το 2020 δηλαδή, με την σύραξη που έχουμε από την επέμβαση της Ρωσίας στην Ουκρανία, υπάρχει έλλειψη στην αγορά, να το πω έτσι πιο λαϊκά, σε πάρα πολλά είδη. Επομένως, ενώ πάντα υπήρχε η απέτηση να έχεις κάνει ένα προγραμματισμό φέτος για το τι θέλεις να φτάσει στα χέρια σου μετά από 3-4 χρόνια, με αυτές τις συνθήκες έλλειψης στην αγορά, αυτό γίνεται ακόμη πιο δύσκολο. Με αυτές τις δυσκολίες λοιπόν τώρα εμείς προσπαθούμε να βρούμε τρόπους, γιατί πάντα υπάρχουν τρόποι, να επιταχύνουμε κάποιες διαδικασίες
ώστε να φτάσουν αυτά τα απαραίτητα υλικά, τα εξοπλιστικά στα χέρια μας νωρίτερα. Πάντα όπως και βοήθησε πάρα πολύ και η άρση του εμπάρκου από τις Ηνωμένες Πολιτείες προς την Κύπρο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό και ακριβώς αυτό δείχνει το ότι εμείς δεν μπορεί να είμαστε ικανοποιημένοι, το λέω σαν Εθνική Φρουρά, όντως μπορεί να προκαλεί μια ευχαρίστηση, μια ικανοποίηση στο ευρύτερο πλαίσιο ότι ήρθε τελικώς αυτός ο περιορισμός, αλλά είναι σε ετήσια βάση που εμείς θέλουμε να επεκταθεί και να πάει σε κάποια χρόνια μπροστά, ακριβώς γι' αυτό, για να μπορούμε να κάνουμε το σχεδιασμό μας, ώστε φέτος σχεδιάζω για κάτι που θέλω να το πάρω μετά από αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Και αυτό έχει σχέση και μια μεθοδολογία που πρέπει να ακολουθείτε, να βρίσκεις ποιες επιχειρησιακές δυνατότητες δηλαδή πρέπει να αποκτήσεις και να τις προτεραιοποιείς κατάλληλα, ανάλογα με το πώς μπορείς να τις χρηματοδοτήσεις και σε πόσο χρόνο μπορεί να ευωδώσει αυτό το πρόγραμμα για να έρθει στα χέρια σου. Είναι ένας συνδυασμός. Νομίζω πως γενικώς πάμε καλά. Υπάρχουν υπηρεσίες στο Υπουργείο Άμυνας εννοώ, στο Υπουργείο Οικονομικών, μάλιστα, που είναι συμπαραστάτες σε αυτή την προσπάθεια και όλοι μαζί και με το χέρι του Προέδρου της Δημοκρατίας προχωράμε μπροστά. Και τη συμπαράσταση της Ελλάδας που την έχουμε στο πλευρό μας κάθε φορά και είδαμε και τα ελληνικά μαχητικά αεροσκάφη να παίρνουν μέρος στην άσκηση ήρης της Εθνικής Φρουράς, στη Διακλαδική, και ήταν πολύ σημαντική η παρουσία αυτή στρατηγέ. Νομίζω είναι πολύ σημαντική για όλους. Δηλαδή είμαι σίγουρος πως και ο τελευταίος Κύπριος πολίτης χαίρεται να σκίζουν τον ουρανό μας φτερά που έρχονται από την Ελλάδα. Είναι και ψυχολογικό το θέμα δηλαδή. Αλλά πέραν αυτού... Είναι εξύψωση του αγωνιστικού φρονήματος. Ακριβώς. Πέραν αυτού είναι πολύ καλό, διότι εμείς έχουμε μια προσπάθεια, όπως είπατε, η Ελλάδα είναι ο πιο σημαντικός εταίρος της Κύπρου και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η διαλειτουργικότητά μας. Οπότε η συμμετοχή με οποιοδήποτε τρόπο ελληνικών δυνάμεων και μέσων σε εκπαιδεύσεις, ασκήσεις όπως στην προκειμένη περίπτωση, αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ σε αυτό το σημείο. Θα πάμε να δούμε το ρεπορτάζ από την άσκηση της Εθνικής Φρουράς και θα επανέλθουμε να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας στρατηγική. Δύο μαχητικά αεροσκάφη της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας F-16 πραγματοποίησαν δύο διελεύσεις σε χαμηλό ύψος και έκαναν εικονικούς βομβαρδισμούς στο πεδίο βολής Καλού Χωριού στο πλαίσιο διεξαγωγής της τελικής φάσης της διακλαδικής τακτικής άσκησης μεταστρατευμάτων Ήρης 2024. Αντικειμενικός σκοπός της άσκησης η ανάπτυξη μέρους των επιχειρησιακών δυνατοτήτων, των σχηματισμών διοικήσεων και τακτικών συγκροτημάτων και η υλοποίηση σεναρίων που προσομοιάζουν πραγματικές συνθήκες. Ειδικότερα εξετάστηκαν αντικείμενα που αφορούν στην εκτέλεση συνδυασμένων και διακλαδικών επιχειρήσεων για αντιμετώπιση τόσο συμβατικών όσο και ασύμετρων απειλών. Της τελικής άσκησης πραγματοποιήθηκαν σε άλλα πεδία ασκήσεων ασκήσεις μικρότερης κλίμακας από τους λοιπούς σχηματισμούς και διοικήσεις, κατά τις οποίες εξετάστηκαν αντίστοιχα σενάρια. Στον τομέα των αεροπορικών επιχειρήσεων αναπτύχθηκε το σύστημα αεράμινας από την Διοίκηση Αεροπορίας, ενώ στο θαλάσσιο χώρο η Διοίκηση Ναυτικού υλοποίησε σενάρια αντιμετώπισης ασύμετρων απειλών από τα πολεμικά πλοία, επιχειρήσεις θαλάσσιας απαγόρευσης από τις επάκτιες συστοιχίες και ειδικές επιχειρήσεις από τη Μονάδα Υποβρυχίων Καταστροφών. Εξετάστηκαν επίσης σενάρια εκτέλεσης ειδικών επιχειρήσεων διείσδυσης από αέρος και ρήψη αλεξιπτωτιστών από τμήματα της διοίκησης καταδρομών. Ως Υπουργείο Άμυνας, έχοντας πλήρη αντίληψη και επίγνωση της δικής μας ευθύνης, καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για ενίσχυση της αμυντικής θωράκισης, ενδυνάμωση της επιχειρησιακής ικανότητας και αναβάθμιση των δυνατοτήτων της Εθνικής Φρουράς. Ο εξυγχρονισμός της Εθνικής Φρουράς και η επάυξηση και αναβάθμιση της επιχειρησιακής της ετοιμότητας και αποτελεσματικότητας αποτελεί πρώτη στο μαστό.
Ο Υπουργός Άμυνας Βασίλης Πάλμας τόνισε ότι ο εξυγχρονισμός της εθνικής φρουράς και η επαύξηση και αναβάθμιση της επιχειρησιακής της ετοιμότητας και αποτελεσματικότητας αποτελεί πρώτιστο στόχο του Υπουργείου Άμυνας. Η στελέχωση με νέο έμψυχο δυναμικό και η συνεχής εκπαίδευσή του, η προμήθεια νέων οπλικών συστημάτων, καθώς και η διαρκής αναβάθμιση των συνεργασιών και συνεκπαιδεύσεων με προσωπικό ενόπλων δυνάμεων άλλων κρατών προδιαγράφουν ευίωνο μέλλον, διατηρώντας την εθνική φρουρά ισχυρή δύναμη αποτροπής και ισχυρό εργαλείο για την υλοποίηση των πολιτικοστρατιωτικών επιδιώξεων της Κυπριακής Δημοκρατίας. Την άσκηση παρακολούθησαν βουλευτές, ακόλουθοι άμυνας, παρατηρητές και άλλοι εκπρόσωποι φίλων χωρών, αντιπροσωπείες, στελέχη, εκπρόσωποι κρατικών φορέων, υπηρεσιών και τοπικών αρχών. Επιστροφή στη συζήτησή μας στο στούτιο με τον αρχηγό της Εθνικής Φρουράς, αντιστράτηγο Γιώργιο Τσιτσικώστα. Στρατηγέ, είδαμε την άσκηση, απόλυτη συνεργασία με την Ελλάδα, όμως την ίδια στιγμή η Εθνική Φρουρά έχει πάρει πλέον μια άλλη διάσταση και διεξάγει και ασκήσεις με άλλες χώρες. Και στη συγκεκριμένη άσκηση, εκτός από τη συνεργασία με την Ελλάδα, είχαμε και με άλλες χώρες τη συμμετοχή τους, είτε με παρατηρητές είτε πιο ενεργά. Αλλά καθ' όλη την πορεία, νομίζω είναι κάτι που ξεκίνησε ούτως ή άλλως εδώ και αρκετά χρόνια, η καλύτερη, πιο στενή μας σχέση, ειδικά με τις χώρες που είναι κοντά στη γειτονιά μας, στην περιφέρειά μας. Αν θέλετε, τη χρονιά που πέρασε βγήκαμε ακόμη πιο έξω, με χώρες από μακρινά μέρη της Ευρώπης και όχι μόνο, ακόμη και από την άλλη μεριά του Ατλαντικού. Το πιο σημαντικό όμως, το οποίο παρακολουθώ τις εξελίξεις στην Εθνική Φρουρά, είναι ότι οι Βρετανοί, οι οποίοι δεν διεξήγαγαν ποτέ ασκήσεις με την Εθνική Φρουρά, τα τελευταία χρόνια επιθυμούν και ζητούν να διεξάγουν ασκήσεις μαζί μας. Και αυτό έρχεται να συμπληρώσει ή να υπογραμμίσει αυτό που είπαμε πριν, ότι πρέπει να δουλέψουμε στην αξιοπιστία μας, οπότε να είμαστε καλοί συνεργάτες, να μπορούμε να συνεργαστούμε με αυτές τις χώρες, οι οποίες είναι πιο προηγμένες από εμάς, έχουν τεράστιες εμπειρίες, τεράστιες δυνατότητες και μπορούμε να κερδίσουμε από τη συνεργασία μας. Και μπορούν να μας βοηθήσουν και στους εξοπλισμούς. Ενίοτε ναι. Θα σας έλεγα όμως ότι η χρονιά που πέρασε μας έδωσε τέτοιες δυνατότητες, επειδή αναφέρθηκα στη βελτίωση, το προσωπικό μας, οι άνθρωποι μας που σας είπα υπερβάλλουν αυτό πολλές φορές, η συνεργασία τους, η συνύπαρξή τους, η συμβίωσή τους αρκετές φορές στον ίδιο χώρο με προσωπικό ξένων χωρών μας έχει δώσει στοιχεία και τους έχει κάνει να νιώθουν καλύτερα, πιο βελτιωμένοι δηλαδή, διότι όπως είπαμε ανταλλάσσουμε απόψεις, ανταλλάσσουμε εμπειρίες και αυτό είναι θετικό. Οι συνεργασίες μας λοιπόν προχωράνε πάντα με τις κατευθύνσεις τις πολιτικές, αλλά νομίζω πως και στο επίπεδο το καθαρά το στρατιωτικό συνεργαζόμαστε με πολλές χώρες και με πολύ σημαντικά αποτελέσματα σε συγκεκριμένα αντικείμενα. Όχι τα ίδια με όλους. Εκεί που κρίνουμε ότι μπορούμε καλύτερα και εμείς να τους προσφέρουμε κάτι, αλλά πολύ περισσότερο να πάρουμε κάποια στοιχεία. Και πέραν τούτου η Εθνική Φρουρά συμμετέχει και σε αποστολές στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτό επίσης έχει τα ωφέλη τα πολιτικά, έχει τα ωφέλη στο επίπεδο των διπλωματικών σχέσεων, αλλά στο πρακτικό επίπεδο η αξιωματική μας, το προσωπικό που πηγαίνει εκεί, αφενός προβάλλει την Κυπριακή Δημοκρατία και την Εθνική Φρουρά, αφετέρου αποκομίζει ωφέλη. Εμπειρίες δηλαδή που δεν μπορεί με κανένα τρόπο να τις πάρει μέσα στο περιβάλλον το δικό μας. Η συμμετοχή σε επιχειρήσεις είναι ό,τι καλύτερο. Και εδώ μας βοηθάει επίσης πάρα πολύ και η σχέση μας με την Ελλάδα. Μάλιστα. Και θα πάμε τώρα στα άλλα θέματα που αφορούν το προσωπικό και να ξεκινήσω από την εφεδρεία, που είναι η ραχοκοκαλιά, όπως έχει λεχθεί πολλές φορές και η εθνοφυλακή της Εθνικής Φρουράς. Ποιο ρόλο θέλετε εσείς, στρατηγέ, να έχει η εφεδρεία και η εθνοφυλακή και τι σκέφτεστε να την αξιοποιήσετε, πώς να την αξιοποιήσετε? Θα σας πω πρώτα απ' όλα, επειδή μιλάμε τώρα για ανθρώπινο δυναμικό, ότι ό,τι και να κάνουμε, περισσότεροι δεν θα γίνουμε. Είναι δεδομένο. Πάντα δηλαδή θα είμαστε
ολιγάριθμος στρατός, οι λίγοι έναντι των πολλών. Και αυτό δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε αυτό, γιατί ανέκαθεν το ελληνικό έθνος τα έβαζε με πολυάριθμους και κατάφερνε να επιβιώσει. Είμαστε εδώ πολλά χρόνια και δεν θα μας κουνήσει τίποτα. Είμαστε λοιπόν λιγότεροι και πρέπει να βρούμε τρόπους να αντιμετωπίζουμε έναν πολυάριθμο αντίπαλο. Και αυτό γίνεται με την καλή διαχείριση του δυναμικού μας και την ευρηματικότητά μας. Αυτό σώζει τον Έλληνα πάντα, η ευρηματικότητα. Το στοιχείο λοιπόν αυτό έχει να κάνει με το ενεργό προσωπικό της Εθνικής Φουράς, που είναι συγκεκριμένοι αριθμοί, τους εφέδρους και τους εθνοφύλακες. Δεν μπορούμε μόνοι μας, δεν φτάνουμε. Άρα χρειαζόμαστε, βασιζόμαστε, η Εθνική Φουρά βασίζεται και στους εφέδρους και στους εθνοφύλακες. Θα σας πω με πολύ σιγουριά, με την εμπειρία και αυτή που κουβαλάω από την προηγούμενη μου θέση, αλλά και με την σχέση που έχουμε με άλλες χώρες, το σύστημά μας που έχουμε για την εφεδρεία και την επιστράτευση είναι καταπληκτικό. Και επειδή έχουμε αυτό το πλεονέκτημα να έχουμε τους ανθρώπους δίπλα μας, είναι πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να τους εκμεταλλευτούμε. Και θα πάω λίγο ανάποδα. Στους εθνοφύλακες μπορούμε να περηφανευόμαστε για πάρα πολλά πράγματα και προσωπικά σας λέω ότι ο απαιτητικός αρχηγός που έχω πει και πριν, τον απόλυτο σεβασμό δηλώνω για τους εθνοφύλακες. Είναι καταπληκτικοί. Είναι άνθρωποι εθελοντές που έχουν περάσει στην ηλικία και τον αρχηγό και εξακολουθούν να είναι εκεί, 70χρονοι, 75χρονοι. Είναι απίστευτο το τι κάνουν, τι πάθος έχουν για τη δουλειά τους και η χρησιμότητά τους. Γιατί αυτοί είναι οι άνθρωποι που είναι στα σπίτια τους, εκεί που θα χρειαστεί δηλαδή να επιχειρήσουμε, ξέρουμε ότι είναι σημείο αναφοράς. Στους εφέδρους έχουμε ένα θέμα, διότι υπάρχει ο νόμος που καθορίζει τη συμμετοχή τους, το πόσο εκπαιδεύονται. Δεν μας φτάνει αυτό, ωστόσο προσαρμοζόμαστε σε αυτά που ισχύουν. Μακάρι να καταφέρουμε έστω και με εθελοντική συμμετοχή τους, γιατί όπως είπα πριν υπάρχει πάθος και αγάπη για την Εθνική Φουρά σε όλο το δυναμικό. Αυτούς τους ανθρώπους και σε εθελοντική βάση μπορούμε να τους εκπαιδεύουμε για να τους αξιοποιήσουμε ακόμη περισσότερο. Με την εθελοντική βάση που έχετε πει, μου δώσατε πάσα σε ό,τι αφορά την εθελοντική στράτευση των γυναικών. Πώς σκέφτεστε και πού βρίσκεται το θέμα να αξιοποιήσετε τις γυναίκες? Ναι. Είμαι σίγουρος ότι αυτό περιμένω να το ακούσουν πολύ, αυτό το θέμα. Λοιπόν, είναι θέμα αριθμών, είναι μαθηματικά. Δηλαδή, δεν θα γεννήσει περισσότερα παιδιά η κυπριακή κοινωνία, αλλά είναι συγκεκριμένος ο αριθμός που μπορούμε να πάρουμε από τα παιδιά που τελειώνουν το σχολείο και τους παίρνουμε μέσα από τις οικογένειές τους και τους φέρνουμε μέσα στην οικογένεια της Εθνικής Φουράς. Αυτό λοιπόν δεν μας οδηγεί πουθενά. Αν θέλουμε να καλύψουμε κάποια κενά, θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε όλες μας τις δυνατότητες και υπάρχει αυτό το δυναμικό, το γυναικείο, τα κορίτσια, τα οποία θεωρούμε πως είμαστε ανοιχτοί σε όσες θέλουν να έρθουν να δοκιμάσουν την επιθυμία τους να ενταχθούν στο στρατό, έστω και για λίγο. Η πρότασή μας λοιπόν, διότι η Εθνική Φουρά θεωρεί υποχρέωσή της να βομβαρδίζει με εισηγήσεις στον προϊστάμενό της, στο Υπουργείο Άμυνας. Και μία από αυτές είναι και η εισήγηση για την εθελοντική στράτευση των γυναικών. Εάν γίνει κάτι τέτοιο, δεν πρέπει να προηγηθούν οι κατάλληλες υποδομές, κατάλληλες εγκαταστάσεις στρατηγία? Θα σας πω. Μία εισήγηση πρέπει να είναι πλήρης για να γίνει αποδεκτή. Και ελπίζουμε ότι θα γίνει αποδεκτή, διότι ακούστηκε, ανακοινώθηκε και από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Θα εξεταστεί. Εγώ θέλω να πιστεύω πως ό,τι έχουμε προβλέψει σε συζήτηση που θα έχουμε, συνεχίζουμε να έχουμε, γιατί είχαμε και πριν, με τον κύριο Υπουργό, με το Υπουργείο, θα προχωρήσει. Είναι εθελοντική, τις υποδομές τις έχουμε. Το σύστημα κατά ένα μέρος έχει δοκιμαστεί, διότι έχουμε κορίτσια που θέλουν να μπουν με το καθεστώς του συμβασιούχου στο στρατό, ΣΙΟΠ δηλαδή, και μόνο αυτό μπορεί να μας οδηγήσει και θετικά. Κάνουν τα ίδια καθήκοντα όπως και οι άντρες. Η ΣΙΟΠ. Η ΣΙΟΠ. Ναι. Ωστόσο, εμείς στην εθελοντική στράτευση θέλουμε να είμαστε πολύ πιο προσεκτικοί, διότι αυτό είναι το πρώτο μας βήμα και θέλουμε να είναι ένα βήμα με απόλυτη επιτυχία. Κυριολεκτό, με απόλυτη επιτυχία. Άρα, έχουμε σχεδιάσει για πόσο χρονικό διάστημα και με ποιες συνθήκες μπορούν να έρθουν όσες γυναίκες επιθυμούν, σε ποια κέντρα, σε ποιο χρονικό διάστημα θα τις καλέσουμε, διότι δεν θέλουμε να γίνει μία μίξη, δεν είμαστε έτοιμοι ακόμη γι' αυτό,
να φέρουμε μαζί και άντρες και γυναίκες, θα τους φέρουμε ξεχωριστά στους αριθμούς που θα προκύψουν. Είμαστε σε μια διαδικασία του να κάνουμε μια αναγνωριστική κίνηση προκειμένου να έχουμε μια εκτίμηση για το πόσες θα είναι. Θα εξαρτηθεί από το πώς θα ανακοινωθεί και πότε. Θέλω να πιστεύω, και το λέω εδώ στην εκπομπή σας, ότι θα έχει την επιτυχία που περιμένουμε για τα καθήκοντα που περιμένουμε, διότι ο στόχος είναι να αποφύγουμε την εμπλοκή αντρών σε ειδικότητες που δεν συνάδουν με τη χρησιμοποίησή τους ως εφέδρος που είπαμε πριν, που είναι καθαρά επιχειρησιακή. Αυτό λοιπόν είναι ένα πλάνο που έχει βήματα, όπως σας είπα είναι μια σειρά προτάσεων που έχουν σχέση με την επάρκεια του ανθρώπινου δυναμικού για την εθνική φορά. Στρατηγέ μου, σας ευχαριστούμε. Δυστυχώς ο χρόνος μας έχει εξαντληθεί. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συνομιλία μαζί σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα, κλείνοντας, αν έχω ένα λεπτό μόνο, να πω ότι θεωρώ υποχρέωσή μας η εθνική φορά να μπορέσει να ανταποκριθεί σε αυτό το πάθος και την αγάπη που έχει ο κόσμος για μας και το εισπράττουμε κάθε μέρα. Και είναι μια προσπάθεια που την κάνουν και ο τελευταίος άνθρωπος της εθνικής φοράς. Είναι, όπως είπα, είμαστε λίγοι, κάνουμε πάρα πολλά. Αυτό είναι προσπάθεια του προσωπικού μας και νομίζω πως θα καταφέρνουμε να εξασφαλίσουμε σε όλους τους Κύπριους πολίτες ότι μπορούν να δραστηριοποιούνται, να ζήσουν τη ζωή τους, να κουράζονται ή να ξεκουράζονται στο ρυθμό τους με την ασφάλεια που τους παρέχει η εθνική φορά. Στρατηγέ, και πάλι σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, εδώ φτάσαμε στο τέλος της σημερινής εκπομπής Αμήνες σε Περιπάτρις. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μαζί και πάλι την ερχόμενη Κυριακή με άλλα πολλά και ενδιαφέροντα θέματα από το χώρο της άμυνας. Γεια σας.